Και έτσι, επιτρέψτε μας λίγο να πάμε στην όμορφη Κοζάνη, να πάμε στους φοιτητές του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας, να δούμε τις υπέροχες κατασκευές τους, γιατί αυτό είναι το πρόσωπο της νεολαίας που επιθυμούμε να δείχνουμε ή να θέλετε να επισημαίνουμε διαρκώς. Να καλημερίσουμε τον Αντώνη Χατζησάβα και τον Βασίλη Τζίκα, φοιτητές και δύο του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας. Οι φίλοι μας έχουν κατασκευάσει, αγαπητοί φίλοι τεθετές, ένα ρομπότ που παίζει σκάκι και λένε δεν χάνει ποτέ, δεν χάνει παρτίδα. Τώρα χάνει, δεν χάνει, και μόνο μπήκαν στη δικασία και δημιούργησαν το ρομπότ που παίζει σκάκι. Για μας είναι κάτι που πάμε να το συζητήσουμε, γιατί μας φτιάχνει τη διάθεση και ας δώσουμε στη δημοσιότητα αυτά τα παιδιά που είναι πρότυπα. Όχι άλλα παιδιά ή μεγαλύτερους που είναι αντιπρότυπα. Αντώνη και Βασίλη, ο λόγος εσάς. Πώς φτιάξαμε γιατί μπήκαμε στη διαδικασία αυτής της ρομποτικής ανάπτυξης και δημιουργίας, ποιο ήταν το ερέθισμα και ποια είναι η εξέλιξη? Ήταν μια ιδέα του κυρίου Θεοδουλίδη, κοσμήτορας της Πολυτεχνικής Σχολής, στο να κάνουμε ένα ρομποτικό βραχιόνα να παίζει σκάκι. Η ομάδα ξεκίνησε να υλοποιεί το συγκεκριμένο project αρχές Δεκεμβρίου του 2017 και πριν από περίπου ένα μήνα ολοκλήρωσε την υλοποίησή του και είναι αυτό που βλέπετε πίσω μας εδώ στο πλάι. Καλά, μας τρολάρετε τώρα. Αφήνετε το ρομπότ να παίζει την παρτίδα του για να κολλάει το μάτι μας, έτσι. Αντώνη, πόσο εύκολο ήταν, Βασίλη? Κοιτάξτε, γενικά ήταν 3 με 4 μήνες αρκετή σκληρή δουλειά, ίσως. Έχουμε να ασχοληθούμε με πράγματα που τώρα μάθαμε. Αλλά γενικά έχουμε ξανασχοληθεί με τη ρομποτική και στο FLL ήμασταν μαζί πριν από 2 μήνες πίσω. Ναι, το ξέρω. Δεν ήθελα να το πω για να μην φανεί, αλλά να σε καλά, Βασίλη. Είσαι ο υπέροχος τύπος που, με το απίστευτο χιούμορ, που πάντα ενδυνάμωνε σε όλες τις ομάδες, σε ένα ομαδικό πνεύμα, σε ένα υπέροχο διαγωνισμό, τον κορυφαίο στην Ελλάδα και στα Βαλκάνια, ο γνωστός FLL. Κάπως έτσι είναι και εδώ πέρα, ακριβώς το ίδιο πράγμα. Στηριζόμαστε μεταξύ μας, κυνηγάμε να ασχοληθούμε με πράγματα του Πολυτεχνείου και να αξιοποιήσουμε τον εξοπλισμό που μπορεί να μένει αλλιώς ανεκμετάλλευτος και ειδούν τα αποτελέσματα. Να εξηγήσουμε λίγο στους τηλεθεατές περί τίνος πρόκειται. Άρα έχουμε μια συσκευή που είναι ένας μικρός ψηφιακός διοργανωτής ενεργειών, έτσι. Και μετά ακολουθεί το μπράτσο, όπως λέμε, και δημιουργείται το ρομπότ. Το λέω σωστά ή λέω μεγάλη κοτσάνα νωρίς το πρώτο? Πρόκειται για μια ηλεκτρονική σκακέρα η οποία διαβάζει τις κινήσεις του χρήστη. Τα στέλνει σε έναν έτοιμο αλγόριθμο που ονομάζεται Stockfish. Είναι ένας από τους καλύτερους αλγορίθμους αυτή τη στιγμή. Και εμείς στη συνέχεια παίρνουμε τις κινήσεις που μας απαντάει ο αλγόριθμος, τις στέλνουμε στο βραχείο με έναν σηριακό τρόπο και ο βραχιώνας τις εκτελεί. Βρε παιδιά, γίνεται αυτό που λέτε τώρα. Δηλαδή, μπορεί κάποιος να έχει αντίπαλο το ρομπότ και να μπορέσει το ρομπότ να απαντά στις κινήσεις του. Τώρα, αυτή τη στιγμή, αυτό που είδατε πριν από λίγο που ακούστηκε ο θόρυβος ήταν επειδή απλά ο υπολογιστής έφαγε ένα χιόνι του ανθρώπου. Και το άφησε πλάκα. Κάνετε πλάκα τώρα. Περιμένουμε να έρθετε να το δείτε. Έχει και χρονόμετρο, είναι ένα κανονικός. Είναι σαν να παίζει με άνθρωπο σκάκι. Πατάμε και χρονόμετρο, είναι όλα τέλεια. Αυτή ήταν η ιδέα του κοσμήτορα, που προφανώς θα μιλάμε για ένα υπέροχο άνθρωπο. Φάνταστο και δημιουργικό, που αγαπάει αυτό που κάνει και εσάς ως φοιτητές του, τα υπέροχα πλάσματα, αγόρια, κορίτσια, φοιτητές του. Υπάρχουν και άλλες ιδέες που έχουν μπει στο τραπέζι και ήδη έχουν εφαρμοστεί ή θα εφαρμοστούν για να μπορέσουμε να τις μοιραστούμε? Η ομάδα εργάζεται πάνω στον Ευρωπαϊκό Διαγωνισμό Ρομποτικής, όπου πρόκειται να συμμετάσχουμε στις 9 με 13 Μαΐου. Ναι. Υπάρχουν κάποια ακόμα project τα οποία η ομάδα δουλεύει πάνω σε αυτά και τον επόμενο καιρό πιστεύουμε ότι θα ολοκληρωθούν και θα είμαστε στη θέση να τα ανακοινώσουμε. Αλλά προς το παρόν το συγκεκριμένο project έχει ολοκληρωθεί και το παρουσιάζουμε. Λοιπόν, δεν ξέρω τι να σας πω. Θερμά συγχαρητήρια, το λιγότερο μπορώ να πούμε. Μας φτιάξατε τη διάθεση. Θερμά συγχαρητήρια εκεί στο Πανεπιστήμιο και στον Κοσμήτορα και στους καθηγητές σας, που δημιουργούν τέτοια παιδιά, τέτοια πρότυπα για την κοινωνία μας, όπως εσύ, Αντώνη, και εσύ, Βασίλη. Να είστε καλά και ό,τι καλό μαντάτο έχετε εδώ να το μοιραζόμαστε με τους τηλεθεατές, γονείς και παιδιά, και όχι μόνο, που έχουμε ανάγκη τέτοιες ευχάριστες ειδήσεις. Την καλημέρα μας από την Αθήνα, στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας.